είναι λίγοι και Ζουλού. Αποπνικτικά καρφώνω στόματα. Δεν λεάζω τα βλαμμένα και πέφτουν κάτω σαν τα πτώματα. Ένα σεισμός που δεν κρεμίζει τα πατώματα. Ένα σακούλι με το λύκον τα αρώματα. Χτυπώ τη μούρη σου και θέλεις βλακαράματα. Γάματα, γυμνό σπίτι χαράματα. Τους κυνηγάνε λίγοι κι αυτοί βάζουνε τα κλάματα. Είμαι σε βάση γάματα. Τσεκαρέ πως έχουνε τα πράγματα. Λένε πολλά μα δεν κοιτούν κατάματα. Δεν δίνω μία, εμόραγω σε σάπια τρικυμία. Εμόραγω και ψάχνω για τη λία. Κοιτώ ευθεία, ένα στοχός με τρέλα και μανία. Ποιος γαμάει το Ποσειδώνα, ποιος γαμάει το Δία. Παίρνω μία, κάτι για να ξεφύγω απ' την ανία. Ψάχνω για επιλογές, δεν έχω ούτε μία. Καμία, τρέλα και ανομαλία. Πάνω σε ένα πλοίο που δεν νιώθει τρικυμία. Βάζω φωτιά στη γαμημένη αυτή κοινωνία. Βάζω φωτιά στη γαμημένη κοινωνία. Είναι οι λίγοι στο μικρόφωνο. Φέρνουμε πόλεμο μαλάκα. Το κρού σου φάγαμε πάλι για βλάκα. Μια νύχτα μες στη Γιαύκα. Το μπλου είναι για πάντα. Αδέρφια όχι ομάδα, όχι ομάδα. Βάλε τους λίγους στα ηχεία. Η ομάδα είναι μία, γαμιέται αστυνομία. Το μπλου είναι μαγεία. Αδέρφια γίνονται λίγοι μετά τις μία. Μην το παίζεις αλήθεια, θα σε φάνε με τη μία. Εξασκούν πάνω σου βία, βία δεν δίνουν μία. Αθήνα Λάρισα, πήγα και σκάλωσα. Θεσσαλονίκη, το Θεό συνάντησα. Πρέβεζα η βάση, πες το ρουφιάνο να σοπάσει. Το κεφάλι του θα σπάσει. Blue Orange Team είναι η φάση. Blue Orange Team είναι η φάση. Αντίθετα κινούμε οι πουλά ρουφιάνοι. Κοιτούν καχύποπτα κοντά βήματα. Κάτι περίεργα βράδια ασφυκτικά. Και μετράμε θύματα. Και μετράμε θύματα. Τα πόδια μου καρφωμένα είναι στο δρόμο. Και έχω Blue Orange Team να μοιράζω πόνο. Blue Orange Team μόνο και μόνο. Κολόγερα υψωμένα και κατουρά τον νόμο. Και κατουρά τον νόμο. Και κατουρά τον νόμο. Μέσα στη Γιαύκα καβατζωμένοι στο υπόγειο. Πολλοί μιλάνε για τους λύκους και για μένα. Δεν τους κάνω dis, τους καρφώνω στον κόλλο τους την πένα. Μέχρι να βγάλουν αίμα, με τους μπάτσους έχω θέμα. Γεμίζω την πανιέρα και πετάω το καλώδιο με το ρεύμα. Γιατί έχω ένα θέμα. Σκαβώ ένα λάκκο και τα μεσάνυχτα πετάω μέσα τα βλαμμένα. Και πηδάω όταν μυριστώ το αίμα. Όταν μυριστώ το αίμα. Όταν μυριστώ το αίμα. Φέρνουμε χτύπο στην καρδιά σας, γεια σας. Σκάσε με από δυτικά και κλείστε τα αυτιά σας. Με όλα αυτά τα διθεντά λεγόμενα. Χρυσαυγίτη έπαιξες μαζί μας, σου γάμεσα με την κόμενα. Βρώμικα όταν παίζουμε όλα τα ενδεχόμενα. Πεδίο μάχη στο μικρόφωνο, καμπερωμένος να πυροβολώ επώδυνα. Τετράδια και πρόχειρα από μικρή ρεμποβουρά. Μονή με αυτό το κόλλημα, ναι. Αφιερωμένος στις πουτάνες. Αφιερωμένος στα παιδιά που χαθήκα στις σαλάνες. Γαμιούνται τώρα οι μάνες. Δεν φοράτε παντελόνια, φοράτε πάνες. Πουτάνες. Γεια σας, τι κάνετε πουτάνες, Ναζί, καλά είστε? Θα σας γαμίσω με καριόλια. Είναι λίγοι και Ζουλού, είναι λίγοι και Ζουλού. Είναι λίγοι και Ζουλού, είναι λίγοι και Ζουλού. Είναι λίγοι και Ζουλού. Το μπλου είναι παντού. Είναι λίγοι και Ζουλού. Κλείνω τα μάτια μου και βρίσκομαι παντού. Είναι λίγοι και Ζουλού. Blue Orange Team είναι παντού. Ποιο, ποιο. Blue Orange Team είναι το κρου. Ποιο, ποιο.